Το Syros Race είναι ένας διεθνής ιστιοπλοϊκός τεχνικός αγώνας που διοργανώνεται από το Ναυτικό Όμιλο Σύρου, διεξάγεται κάθε χρόνο την πρώτη εβδομάδα του Σεπτέμβρη με βάση την Ερμούπολη της Σύρου. Συμμετοχή στον αγώνα έχουν σκάφη των κατηγοριών ORC και IRC. Το Syros Race περιλαμβάνει 4 αγωνιστικές μέρες με τεχνικούς αγώνες όπως όρτσα, πρίμα και τριγωνικές διαδρομές, μια παράκτια διαδρομή και ένα αγώνα ανοιχτής θαλάσσης με βαθμολογική πύλη στην παραλία Super Paradise της Μυκόνου. Τα σκάφη θα ελιμενίζονται στο λιμάνι της Ερμούπολης σε ασφαλή φυλασσόμενο χώρο, έτσι ώστε τα πληρώματα να έχουν δυνατότητα να διανυκτερεύουν στην Ερμούπολη παρακολουθώντας ή συμμετέχοντας σε ποικίλες εκδηλώσεις. Το πρόγραμμα του αγώνα και οι διαδρομές των ιστιοδρομιών θα είναι τέτοιες ώστε να αναδεικνύουν και να επιβραβεύουν την ικανότητα και την δεξιοτεχνία των πληρωμάτων. Όλα έγιναν και θα γίνονται όπως θα το θέλατε και εσείς όλοι οι ιστιοπλόοι. Απόδειξη ότι το 2010 έγιναν και οι 7 προγραμματισμένες ιστιοδρομίες. Σας περιμένουμε στη Σύρο το Σεπτέμβρη.